Θέλω να δώσω συγχαρητήρια στην ομάδα μου, διότι για να μας κερδίσουν έπρεπε να μας πάρουν και το ψυχή μας. Όσο έχουμε ψυχή μέσα μας δεν θα μας κερδίσουν. Το κυπριακό ποδόσφαιρο γράφει ιστορία. Ζούμε σε όνειρο. Παπίνιο για το Σότσι, είναι ευκαιρία, είναι το γκολ, 0-3. Απίστευτο ανάλυστο, το Αβεντούρα, ζούμε σε όνειρο, 0-2, εδώ στο Κλούζ, είναι το γκολ, 1-0 η ανόρθωση εδώ στη Ρουμανία. Όσο έχουμε ψυχή μέσα μας δεν θα μας κερδίσουν. Στην περιοχή εκτελείται, να ο Κατσαβάκης δεν μπορεί όμως εκεί να μπει σωστά στην πορεία της μπάλας, να βάλει σωστά το σώμα και το κεφάλι. Έκοψε εκεί ο Περεντίτζια. Επιμένει ανόρθωση με τον Πάχαρς. Πέρασε από τον Περεντίτζια στην περιοχή Ντεγιάνοφ και Πέλιτς. Να ο Ντεγιάνοφ, ευκαιρία, αν είναι δυνατόν. Τυπιούνται στον πάγκο της ανόρθωσης και έχουν δίκαιο βέβαια. Τέτοιες μεγάλες ευκαιρίες είναι κρίμα να χάνονται. Κέρδισε ο Μποαβεντούρα, αλλάζει με τον Ντεγιάνοφ. Δεν υπάρχει offside, πέρασε ο Ντεγιάνοφ, να η μεγάλη ευκαιρία και είναι εστία και 1-0 για την ανόρθωση. Με τον Μετόντι Ντεγιάνοφ που βρέθηκε μόνος εκεί στην άμυνα της Βαρτάρ. Διαμαρτύρονται οι παίκτες για offside. Ο Ντεγιάνοφ προχώρησε αφού το σημειάκι έμεινε κάτω. Προχώρησε με άνεση, απέφυγε τον Γεωργίεφ. Εδώ αντιλαμβάνεται ο Βούλγαρος ότι δεν ήταν σε θέση offside. Με μεγάλη άνεση περνά τον Γεωργίευσκι και πλέον σε κενή εστία ψύχρεμα πλασάρει και στέλνει την μπάλα στα δίκτυα. Με την νίκη εδώ οι φίλοι της ανόρθωσης που πανηγυρίζουν. Ξανά ο Φαπίνιο, παλιά απέναντι, η μεγάλη ευκαιρία, δεν γίνεται τον γκολ. Ξεκίνησε πάρα πολύ δημιουργικά η ανόρθωση. Πριν συμπληρωθεί το πρώτο λεπτό, Ντεγιάνοφ στην εκτέλεση του κόρνερ. Η κεφαλιά η μπάλα έξω από τον Κατσαβάκη. Παναγί. Παλιά τον Πάχαρς που δεν είναι σε θέση offside. Πάχαρς πέρασε, έκανε και καλό σουτ. Εντυπωσιακή, όχι. Δικουμάνα. Εξαιρετική κίνηση. Χαμηλά η μπάλα στα χέρια του Γεωργίευσκι. Πήρε ο Σόσιλ, σηκώνει τώρα τη σημεούλα του ο κύριος Σαπέλα για χέρι. Όχι, σε καμιά περίπτωση. Καταλήγει η μπάλα προκειμένου να μοιράσει παιχνίδι στο κέντρο. Ζητούν χέρι οι της ανόρθωσης. Θα ξαναδούμε την φάση.
Ντεγιάνοφ, Σόσιν γύρισε, πέφτει, τίποτα λέει ο κύριος. Ντεγιάνοφ, Σόσιν, Σλόκαρ, η ευκαιρία, δεν γίνεται τώρα το γκολ. Αφήσαμε για λίγο τον γκολ από τον κόσμο της ανόρθωσης, δικαιούται να βγει ο πανηγυρισμός. Αυτό που έχουν κατακλείσει σήμερα εδώ του Αντώνης Παπαδόπουλος. 1-0 με τον Άντρος Σλόκαρ στο 53ο λεπτό. Τα πράγματα θα γίνουν πολύ πιο απλά για την ανόρθωση, στη συνέχεια χωρίς βέβαια σε καμιά περίπτωση να αποστασιοποιείται από την σοβαρότητα και την πειθαρχία στο παιχνίδι της. 53ο λεπτό, Άντρος Σλόκαρ από την κίνηση εδώ την εξαιρετική του Φαπίνιο, την παλιά του Σόση. Αυτή τη φορά ο Πράκα δεν προλαβαίνει να βάλει το πόδι του. Σόση πέρασε όμορφα, Σλόκαρ νικά και τους δύο, Πράκα και Γεωργιεύσκι, και κάνει το 1-0. 53ο λεπτό. Πάχας έχει την ευκαιρία για τον γκολ. Τρέχει ο Σλόκαρ. Η εκτέλεση του κόρνερ δεν ανησυχεί τον Μπεκιάη. Η ανόρθωση δίκαια περνά με 2 νίκες στον ενεργητικό της στον δεύτερο προκριματικό γύρο του κυπέλλου ΕΦΑ. Δίκαιος έπαινος, δίκαιο χειροκρότημα από τον κόσμο της ανόρθωσης, από όλους μας, για την επιτυχία της ομάδας της Αμοχώστου, για την επιτυχία του κυπριακού ποδοσφαίρου. Ήταν μια καλή παρουσία. Συγχαρητήρια στην ομάδα. Πιστεύω ότι σε αυτά τα 2 παιχνίδια δείξαμε ότι είμαστε καλύτερη ομάδα και περάσαμε δίκαια στην επόμενη φάση. Παπίνιο πίσω στον Πουρσαϊτίδη. Πέρασε στον Ντεγιάνοφ. Εξαιρετικό το σούτ από τον Ντεγιάνοφ. Μεγάλη απόκριση από τον Στατσόγλου. Τόνι. Κεφαλιά Μπεκιάη, σωστά τοποθετημένος. Γλίστρησε για λίγο. Κράτησε ευκαιρία. Είναι το γκολ. Είναι το γκολ. 1-0 η ανόρθωση εδώ στη Ρουμανία με τον Άντρος Σλόκαρ. Στο 41ο λεπτό. Κλούς ανόρθωση 0-1. Από τον Μποβεντούρα που γλίστρησε για λίγο, κρατήθηκε, κάνει την παλιά. Δεν μπορεί ο Σόσιν, μπορεί ο Σλόκαρ. Δέστε πως πάει η μπάλα. 0-1, τόσο γλυκά στα δίχτυα για την κυπριακή ομάδα. Πανέρχονται όμως οι γηπεδούχοι, θέλει προσοχή η φάση, θέλει προσοχή, μπράβο Αριάν Μπεκιάη. Ντεγιάνοφ, Μποβεντούρα έχει χώρο μπροστά του. Αυτή η αντεπίθεση κάτι μπορεί να βγάλει. Φαπίνιο στον Μποβεντούρα. Μποβεντούρα, ζούμε σε όνειρο. 0-2 εδώ στο Κλουζ. Οι Βραζιλιάνοι κάνουν ό,τι θέλουν την άμυνα της Κλουζ στο 48ο λεπτό. Η σιγουριά του Ιωάννη Αντώνε, το είχαμε πει, να μείνει σε αυτόν η σιγουριά των λόγων και να μείνει η προσπάθεια της ανόρθωσης. Ξανά και ξανά τον γκολ. 48ο λεπτό Μποβεντούρα. Φαπίνιο περιμένει απέναντι ο Ντεγιάνοφ. Πλασάρεται στην περιοχή ο Φαπίνιο και ο Σόσιν. Ντεγιάνοφ το σούτ, η μπάλα έξω. Στέλνει στον Φαπίνιο. Σόσιν μπροστά. Φαπίνιο. Φαπίνιο για το Σόσιν. Είναι ευκαιρία και είναι το γκολ. 0-3. Απίστευτο αλλά αληθινό. Λούκας Σόσιν. 0-3 εδώ στη Ρουμανία. Το κυπριακό ποδόσφαιρο γράφει ιστορία. Με την γραφίδα της ανόρθωσης. 0-3 στο Κλουζ. Εκπληκτική εξέλιξη στο παιχνίδι, φίλες και φίλοι. Λούκας Σόσιν εδώ. Απ' την υπέροχη παλιά του Φαπίνιο. Θα κάνει το 0-3, θα νικήσει τον Στατσόγιου. Θα νικήσει την υπεροψία και την σιγουριά των γηπεδούχων. 0-3. Ο Αβεντούρα για τον Σλόγκαρ με την μία. Τον καταδιώκει ο Μουρεσάν. Να ο Σόσιν που πέφτει για την κεφαλιά, αλλά δεν μπορεί. Τον Τρίκα επικίνδυνα, γίνεται το σούτ, ο Μπεκιάη λέει όχι. Της δίνει τον πρώτο λόγο για την πρόκριση. Εδώ υπάρχει όμως κίνδυνος. Ο Φαμπιάνι ευτυχώς πάει πλάγια και δοκιμάζει κάτι πολύ φιλόδοξο από την θέση που βρισκόταν. Τέλεσε ο Μάνουελ Χωσέ. Μπάλα δεν απομακρύνεται.
Το σουτ που γίνεται καλό από τον Πανίν για τον Τικουμάνα που τώρα επανέρχεται στο παιχνίδι. Σε μέτο, χαμηλά για τον Φαμπιάνη. Θέλει χώρο κάνει, αλλά ο Μπεκιάη δεν επιτρέπει ούτε αυτή τη φορά. Όλα έχουν τελειώσει και τυπικά πλέον. Τώρα σφυρίζει για τελευταία φορά ο κύριος Διν. Με το 0-0 και πολύ περισσότερο. Με την μεγάλη εκτός έδρας νίκη πριν από 15 μέρες στη Ρουμανία με 3-1 απέναντι στην Κλούς. Η ανόρθωση είναι η ομάδα που παίρνει την πρόκριση, δίνει χαρά σε όλη την Κύπρο. Παίρνει την πρόκριση για τον πρώτο γύρο του κυπέλου ΕΦΑ και θα αναμένει αύριο από την κλήρωση στο Μονακό να μάθει τον επόμενο αντίπαλο της. Ωραία, δέχονται αυτό το γεγονός οι πιο μικροί ποδοσφαιριστές όπως ο Γιώργος ο Παναγί, που είναι ο νεαρότερος παίκτης της ανόρθωσης. Παλιά μπροστά για τον Τεφό, επικίνδυνα στην περιοχή, έχει δυνατό πόδι. Θα γίνει τώρα το πλασέ και θα χαθεί τεράστια ευκαιρία από τον Τεφό. Φαπίνιο περνάει για τον Τικουμάνα, ο οποίος θα περάσει από τον Πουάντεκ, ευκαιρία για την ανόρθωση να απειλήσει. Τικουμάνα ψάχνει χώρο για το σουτ, περνάει για τον Λαπάν, θα γίνει τώρα το σουτ, είναι καλό, παρά το την αδύνατο, καλή φάση για την ανόρθωση, απαντάει. Κλέβει ο Ζοκορά. Επικίνδυνα στην αντεπίθεση Τότενα. Ζοκορά περνάει για τον Τεφό, αλλάζει κατεύθυνση, κάνει το σουτ, επικίνδυνο η μπάλα πάνω από τα δοκάρια του Νάκη, ο οποίος πάει πλάγια, πίσω για τον Μαλπράνγκ. Παλιά για τον Τεφό, τεράστια ευκαιρία, μεγάλη απόκρουση. Όμορφα για τον Μαλπράνγκ, ο οποίος περνάει στην περιοχή επικίνδυνα, Τεφό σε θέση βολής, το πλασέ, η μπάλα στο δοκάρι και πλάγια. Σκοπελίδης για τον Λαπάν. Για τον Φρούσο. Πέρασε ωραία ο Φρούσος. Αφήνει για τον Μποαβεντούρα. Έχει δυνατό πόδι. Θα κάνει το σουτ. Πολύ καλό σουτ. Πάρα πολύ καλή προσπάθεια από τους παίκτες της κυπριακής ομάδας. Με δύναμη το σουτ από τον Βραζιλιάνο. Λίγο πάνω από τα δοκάρια του Πολ Ρόμπινσον. Ο οποίος τον καταδιώκει. Περνάει για τον Μποαβεντούρα. Παλιά του Μποαβεντούρα με στόχο τον Φρούσο. Θα κατεβάσει πίσω. Θα γίνει το σουτ. Και η μπάλα στα δίκτυα. Ζητάνε χέρι οι Άγγλοι. Το γκολ μετράει 1-0 για την ανόρθωση στο 54ο λεπτό. Και κίτρινη κάρτα για τον Ρόμπινσον. Έξαλλοι πανηγυρισμοί, δικαιολογημένοι μπροστά στο φάσμα μιας ιστορικής νίκης η ανόρθωση. Αποφασίζει να βγάλει την παλιά, ελέγχει εδώ η ευκαιρία με το σούτ από τον Λαπάν. Πάρα πολύ καλό. Λίγο αριστερά από έξω από το αριστερό κάθετο δοκάρι της εστίας του Ρόμπινσον. Λουμπούτης. Στέλνει την μπάλα μέσα, ο Κίσι απομακρύνει. Ανέρχονται οι παίκτες της ανόρθωσης. Γίνεται μια κόντρα, αποφελείται ο Πέλιτς. Γυρίζει μεγάλη ευκαιρία, σκοράρει ο Σόση. 1-0. Σε ένα πολύ καλό σημείο στο γύρισμα του Πέλιτς μετά την κόντρα. Από πολύ κοντά την έστειλε στα δίχτυα του Μιλοσεύσκι. Ενώ ο Λουρέιρο εκτελεί το φάουλ, δεν βγαίνει ο Μιλοσεύσκι. Γίνεται μια πάσα εκεί, ένα μπέρδεμα. Μεγάλη ευκαιρία, γκολ. 3 λεπτά μετά το 1-1. Οι μεγάλες ομάδες με αυτόν τον τρόπο αντιδρούν και η ανόρθωση αμέσως δίνει την απάντηση και ξανά δίνει χαρά στον κόσμο της, ο πρώην ενωσί της λοιπόν, ο Άντος Λόγκαν. Τικουμάνα στο πλάγιο, το σουτ, πρώτο σουτ από πλευράς ανόρθωσης για τον Παναγί στο 22ο λεπτό, έξω από το πρόγραμμα μας. Πέλιτς. Πέρασε απέναντι στον Νικολάου, το σουτ, δεύτερο καλό σουτ από πλευράς ανόρθωσης από κρούη ομορφής. Νίκος Νικολάου στην εκτέλεση του φάουλ. Κατέβηκε και ο Κατσαβάκης και ο Πουρσαϊτίδης τώρα δεξιά. Η γκολ, 1-0 για την ανόρθωση από την αδράνεια εκεί και του Μορφή και των αμυντικών. Μιχάλης Μορφής ανέβαινε να αποκρούσουν. Οι αμυντικοί του, οι αμυντικοί περίμεναν τον Μορφή. Η μπάλα στα δίχτυα από την εκτέλεση φάουλ του Νίκου του Νικολάου. Ένα εύκολο γκολ για την ανόρθωση στο 56ο λεπτό. Δέστε τι έκαναν εκεί οι αμυντικοί και τι έκανε ο Μορφής. Περίμενε ο ένας τον άλλον, τελικά η μπάλα δεν περίμενε ούτε τους αμυντικούς ούτε και τον Μορφή, κατέληξε στα δίχτυα. Εδώ.
1-0 για την Ανόρθωση, 56ο λεπτό. Μεγάλη μετρία της σημασίας που έχουν αυτά τα παιχνίδια. Η Ανόρθωση με 1-0. 56 λεπτά. Είχε τον πρώτο λόγο η ομάδα του ΑΠΟΕΛ. Από εκεί και πέρα η Ανόρθωση μετά το τέρμα του Νικολάου κυριάρχησε. Κέρδισε το παιχνίδι, κέρδισε στο τέλος και τις εντυπώσεις βέβαια. Συγχαρητήρια στην ομάδα. Κερδίσαμε ένα πολύ δύσκολο, πολύ δυνατό παιχνίδι. Ένα ντέρμπι απέναντι σε ΑΠΟΕΛ. Μπροστά στο Σαγκόη. Και πάλι Καρπόζης, παλιά κεφαλιά από τον Οκαρίδη, διώχνουν οι αμυντικοί. Πέλιτς εκτελεί. Χαμηλά, επικίνδυνα, γίνεται το σιούτ. Κάπου κοντράρει η μπάλα και φεύγει έξω. Αρκετά δραστήριος ο Φαπίνιο, αλλά πολλές φορές παρακρατά την μπάλα. Φαπίνιο. Κάνει παλιά, Πάχαρς, κεφαλιά, μάχες από την προσπάθεια του Πέλιτς. Τελικά βρίσκουν τον τρόπο να απομακρύνουν σε πλάγιο του Απόλλωνα με τον Αντώνε. Ντεγιάνοφ σηκώνει την μπάλα στα δίχτυα. 1-1. Με τον ίδιο τρόπο που σκόραρε ο Σαγκόη απαντά ο Ντεγιάνοφ. Στο πρώτο λεπτό του δευτέρου ημιχρόνου. Ισοφαρίζει λοιπόν η Ανόρθωση με το καλημέρα στο δεύτερο ημίχρονο. Μέσα σε ξέφρενους πανηγυρισμούς. 1-1 λοιπόν, η αλλαγή του Κεσπάγια βρίσκει στόχο. Από το χτύπημα του Ντεγιάνοφ ανάμεσα στο τείχος πέρασε η μπάλα. Δεν κινήθηκε, δεν κουνήθηκε καθόλου από τη θέση του Σβαλόφσκι. Την επίθεση, Σαγκόη μπαίνει στην περιοχή, κάνει το σούτ, δύσκολη απόκριση από τον Άκη. Ντεγιάνοφ, νέα μπαλιά στην περιοχή, ο Σλόγκαρ δοκίμασε το σούτ από το Σκοπελίτη, γκολ. Ισοφαρίζει η Ανόρθωση στο τελευταίο λεπτό με τον Σλόγκαρ. Αν το Σλόγκαρ δίνει και πάλι ενδεχομένως βαθμό στην Ανόρθωση. Στο 90ο λεπτό ο Σλοβαίνος, ο οποίος δεν φάνηκε απόψε, χτυπά την τελευταία στιγμή. Και αυτή τη φορά βλέπετε το σκηνικό απέναντι πως έχει, με τους φίλους της Ανόρθωσης να πανηγυρίζουν. Σκόραρε στο παιχνίδι της πρεμιέρας, τα καταφέρνει και εδώ. Μετά το σούτ από τον Σκοπελίτη, άπλωσε το πόδι του ο Σλόγκαρ και έστειλε την μπάλα στα δίχτυα. Σούτ επιχείρησε εδώ ο Σκοπελίτης, βγήκε πάσα τελικά. Προωθήθηκε, η μπάλα έφτασε στον Ούκα Σόσιν. Δίπλα για το Λουμπούτι. Μπαλιά δεν μπορούν να διώξουν του Ολυμπιακού. Θέλουν να το εκμεταλλευτούν αυτό της Ανόρθωσης. Πέλιτς, Σόσιν, η μπάλα έξω. Ντεγιάνοφ στον Σλόγκαρ. Καλή πάσα για το Σόσιν, ευκαιρία για την Ανόρθωση, γκολ. Στο 65ο λεπτό. Έκλεψε έξυπνα, πάσα χαμηλή για τον Μπουαβεντούρα. Πιο δίπλα για τον Ντεγιάνοφ, Μπουαβεντούρα. Ο κόντρα μπάλα έρθε κοντά του, Στυλιανό έπεσε στη σωστή πλευρά και μάζεψε. Στο φετινό πρωτάθλημα έχουν δείξει οι ομάδες ότι δεν υπάρχουν εύκολα παιχνίδια. Όλα τα παιχνίδια είναι πάρα πολύ δύσκολα. Δεν θα μας δώσει κανένας απλώς να βγούμε μέσα στο αγωνιστικό χώρο με να χωρίσουμε τις απανέλειες στην Ανόρθωση. Δεν θα μας δώσει κανένας να μας δώσει 3 βαθμούς. Εκτέλεσε ο Ντεγιάνοφ, δεν βγήκε ο Αυγουστή, εκεί θα απομακρυνθεί τελικά η μπάλα. Ντεγιάνοφ, Σκοπελίτης, Σόσιν, ξανά για τον Ντεγιάνοφ, παίζει τώρα η Ανόρθωση γρήγορα, μπαλά για τον Σόσιν, το σούτ που γίνεται, η μπάλα πάει κόρνερ. Πολύ καλή φάση για την Ανόρθωση στο 28ο λεπτό με τον Σόσιν πρωταγωνιστή. Μπουαβεντούρα τώρα ανεβάζει την Ανόρθωση, συνεχίζει ο Μπουαβεντούρα, παλιά για τον Σόσιν. Παράλληλα ούτε ο Παπόε αλλά ούτε και ο Φρούσος που ακολουθούσε μπόρεσαν να μπουν στην πορεία της μπάλας. Ντεγιάνοφ ευτελεί, δεν θα περάσει μπάλα όμως από τους ποδοσφαιριστές της ΑΕΚ. Σκοπελίτης επαναφέρει, Κωνσταντίνου πέφτει, πέναλτι. Εδώ κερδίζει ο Κωνσταντίνου, έτοιμος ο Πολωνός από το σημείο του πέναλτι. Εκτελεί και στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. Η Ανόρθωση φτάνει στην ισοφάριση. 61ο λεπτό στο παιχνίδι, 1-1. Το ίδιο σημείο πλέον οι δύο ομάδες με το εύστοχο χτύπημα πέναλτι από τον Πολωνό που φτάνει στο τρίτο του φετινό γκολ. Ντεγιάνοφ εκτελεί, δοκάρει μπάλα και στη συνέχεια κόρνερ.
εκτός από το φάουλ που μας έκαναν τέρμα, εντάξει, είχαν άλλη μία-δύο ευκαιρίες και εμείς είχαμε τις δικές μας. Εν τούτης όμως το δεύτερο ημίχρονο νομίζω είχαμε πολύ πιο κλασικότερες ευκαιρίες. Η ΑΕΚ μπορεί να θέλει να έχει το δοκάρι, αλλά αυτά από τη γραμμή δεν χάνονται. Εντάξει, ευτυχήσαμε να ισοφαρίσουμε και πάλι παλέψαμε το παιχνίδι, πιστέψαμε ότι μπορούσαμε να το πάρουμε και προσπαθήσαμε μέχρι τέλους. Εντάξει, είναι μια δύσκολη έδρα, εγώ το ξέρω καλύτερα από τους άλλους, αλλά νομίζω σήμερα μπορούσαμε να πάρουμε και την νίκη. Παπαβεντούρα και πάλι για τον Τικουμάνα, ωραία παλιά στην προχή. Πέφτει ο Σόσιν, έρχεται όμως ο Πέλιτς με ρέο πλασέ, θα στείλει την μπάλα στα δίχτυα του Βέζερ. Η ανόρθωση ανοίγει το σκορ, 37ο λεπτό προς 38ο. Ωραία η προσπάθεια από αριστερά του Τικουμάνα μαζί με τον Παπαβεντούρα. Έστειλε την μπάλα στην περιοχή εκεί που προσπάθησε ο Σόσιν. Βρέθηκε στο έδαφος, όμως πίσω ερχόταν ο Πέλιτς. Με υπερπροσπάθεια έστειλε την μπάλα στα δίχτυα του ανήμπορου να αντιδράσει Βέζερ. Και πάλι στον Αντίνιο που επιλέγει να στείλει την μπάλα στην περιοχή. Τα Σίλβα έξω για τον Σαΐνιο που κάνει το σουτ. Ακόμα μία φορά συγχαρητήρια στα παιδιά. Παλέψανε, αξίζαμε την νίκη και αυτό είναι το σημαντικότερο. Εκ μέρους και των υπολείπων παιδιών να αφιερώσω αυτή την πολύ σημαντική νίκη ως ελάχιστο φόρο τιμής στον αδικοχαμένο παλικάρι το Χρήστο στην οικογένειά του. Για πρώτη φορά έχουμε Φρούσο και Σόσιν μαζί. Εδώ η ευκαιρία, δεν υπάρχει offside. Φρούσος μπροστά στο 1-0 πραγματοποιείται. 15ο λεπτό με το που μας είπε για το δίδυμο μπροστά ο συνάδελφος ο Χρήστος Παπακώστας. Ο ένας εκ των δύο, ο Νίκος Φρούσος ανοίγει το σκορ από την παραμονή στη μεγάλη κατηγορία. Εδώ το σουτ και το γκολ. Ούκα Σόσιν από το σουτ που έγινε από τον Μπουρσαϊτίδη βρέθηκε στην πορεία της μπάλας και γίνονται δύο τα τέρματα της μεγάλης κυρίας στο 38ο λεπτό. Εδώ στο σουτ που έγινε από τον Μπουρσαϊτίδη δεν ήταν πάσα. Εκεί βρέθηκε στην σωστή χρονική στιγμή ο Ούκα Σόσιν και σπρώχνει απλά. Παλιά για τον Γεωργιάδη, παρέμβαση από τον Τικουμάνα. Γεωργιάδης μόνος με τα δίχτυα έκανε την κεφαλιά, πέφτει κάτω. Διαμαρτυρίες τώρα από πλευράς εθνικού, επιθετικό φάουλ δίνει ο κύριος Τράτος. Δύο φάσεις μέσα σε ένα λεπτό που άναψαν για καλά το παιχνίδι. Παλιά για τον Φρούσο, κεφαλιά Τικουμάνα από πλάγια. Στέλνει την σέντρα, κεφαλιά από τον Φρούσο, η μπάλα στα δίχτυα. 1-0 για την ανόρθωση, 45ο λεπτό. Ωραία παλιά του Τικουμάνα, αμαρκάριστος ο Φρούσος, έκανε την κεφαλιά, δεν μπόρεσε ο Αλβάρες. Σίγουρα ομάδα που ξεκίνησε ήταν η ίδια ομάδα που έπαιξε στην Κινήρα και είχαμε πάρει και εκεί το αποτέλεσμα. Αυτό είναι ότι ακολουθούν άλλα δύσκολα παιχνίδια. Σίγουρα στο τελικό, στο κύπελο, έχουμε την πολύ καλή ευκαιρία να δώσουμε και στα άλλα παιδιά που δεν έχουν πολύ συμμετοχή στα παιχνίδια να παίξουν και αυτοί και να ετοιμαστούμε το επόμενο παιχνίδι που είναι με τον Άρη. We were together in the defense and we scored just one goal, but this is enough to take 3 points. Και πάλι ο αρχηγός κίνησε από τον Τεγιάνοφ στην περιοχή από πλάγια, γυρίζει, πάρτι όσο ήταν αρκετό για να διώξει ο Σφαγιανάκης πρώτου Παναγί. Ωραία πάσα τρύπα για τον Τριποτσέρη. Αφήνει εκεί ο Πέλιτς για τον Σλόκα. Το σουτ πλασέ που έγινε, η μπάλα στο δοκάρι, ακόμη μια μεγάλη ευκαιρία για την ανόρθωση, 15ο λεπτό. Δεμελο πέρασε η μπάλα για τον Μπάχαρς. Μπροστά για τον Φαμπίνιο, γυρίζει αμέσως από κοντά ο Πέλιτς. Πρόλαβε ο Φερέιρα, έβαλε τα πόδια κόντρα ρεμπάλα, κόρνερ. Τεγιάνοφ κερδίζει. Πέλιτς μάχεται εκεί. Για τον Τεγιάνοφ, αμαρκάριστος. Κάνει το σούτ, την μπάλα έξω. Ο Τούτα απέναντι από τον Νάκη, 41ο λεπτό. Εκτελεί ο Τούτα, αποκρούει ο Νάκη και σε κόρνερ από τον Τριποτσέρη. Εξαιρετική απόκρουση του πέναλτι από τον Νάκη. Κρατάει το 0. Νικολάου για τον Τεγιάνοφ. Πέρασε για τον Μπάχαρς. Κάνει με μία το σούτ, την μπάλα θα φύγει έξω.
τρίτο και τελευταίο λεπτό στις καθυστερήσεις του αγώνα. Το κόρνερ για την ανόρθωση. Μπάρτι διώχνει. Πάχαρ στο σουτ. Η μπάλα. Τεγιάνοφ στην εκτέλεση και αυτού του κόρνερ. Με γροθιές Μπάρτι. Το σουτ από τον Σκοπελίτη. Νέο σουτ. Η μπάλα θα φύγει έξω. Παράλληλα ο κύριος Αναστασίου θα σφυρίξει και το τέλος του αγώνα που βρίσκει τις δύο ομάδες στο 0-0 και η πρόκριση στην ανόρθωση. Αυτό που ήταν ζητούμενο για μας είναι να περάσει η ομάδα.